Περίμενε. Φύγαμε. Δες τις ρόδες first person και θα καταλάβεις τι εννοώ. Είναι στραβιές. Α, ναι, που κινούνται έτσι. Κάτσε. Hello. Bye bye. Ακούστηκα 2 φορές. Οκ, καλό αυτό, δουλεύουν ακόμη τα settings. Πάμε αριστερά, το Φιρούζα μπάτι είναι ανατιναγμένο. Να πριν με το περιπολικό τον είδα αυτόν εδώ πέρα. What the... Μπήκες μες στο τοίχο. Κάπως γρήγορα τις στροφές. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έλα, το Weapon Cache είναι 800 μέτρα, αλλά το θέμα είναι ότι η μαλάκα είναι από αυτόν τον λόφο δεξιά μας. Άντε πάμε. What the... Αυτές οι στροφές... Sorry. Και εγώ έκανα το ίδιο λάθος με σένα. Αλλά έπαιζα μαλάκα πόνος. παίρνει τις στροφές πολύ κλειστά. Πω. Όχι! Με μήνες. Το fuel χτύπησα, το fuel tank. Δεν έχω ιδέα πλάκα τι κάνει, μαλάκα να το χτυπήσω. Κόκκινο. Ανατινάζεται. Όχι απαραίτητα, είναι κατά κόκκινο και δεν είναι ανατινάχθηκε, οπότε καταλαβαίνω. Βασικά θα χάνει τέτοιο. Βενζίνη. Κάψιμα πιο γρήγορα, ναι το έχω... Και το θα είναι και κλειστό. Ναι το έχω προσέξει, δε. Μπα. Είναι τρακτόρι αυτό είναι OOP. Ναι, Γιατί δεν OP, έχουν και τέτοιο στο Daisy. Γιατί δεν έχει το κανονικό το Daisy και σε αυτό παίξαμε. Ποιο ήταν που είχαμε παίξει, δεν θυμάμαι. Λοιπόν. What the fuck! Είχες δίκιο. Τελικά να τεινάζεται. Φαντάζεσαι να έχει και τέτοιο ικανότητα να μπει και κάποιος άλλος στο τρακτόρ πάνω. Θα ήταν πάνω στο κινητήρα. Ένα θα σου πω, δεν νομίζω ότι έχει γίνει κάτι τέτοιο, αλλά θα μπορούσε. Mods. Και μου βλέπεις ένα μήνα ξεκινάμε modding. Το μόνο πράγμα που είδε ξέρω Tractor Splash. Βάζει τα τρακτόρια από το Farming Simulator. Έλα. Θα ήταν πιασάρικο το τέτοιο Plus ή Tractors τέλος πάντων. Ναι, ό,τι έχει από πίσω το Plus πάντα δουλεύει. Θέλω να ονομάσω το παιδί μου με ένα πιασάρικο όνομα. Γιάννης Plus. Για όνομα του Θεού. Όχι. Όχι. Α, γι' αυτό λένε το Χάζα Plus, έτσι για να είναι πιασάρικο. Blast είναι όπως λέμε πλαστελίνη ρε μαλάκα. Το ξέρω, ηρωνικά το λέω. Όπως το λένε πάλι ένα Χάζα Plus παρακαλώ. Όχι Plus. Εγώ μόνο Χάζα Minus. Χάζα Minus, Χάζα Plus. Yes. Not so good. Α, γι' αυτό ο τύπος αίματος μου είναι plus. Όχι. Είμαι υπερθετικός. Άρα δεν πάνε γαμί. Plus. Πω. Μόνο 3 δευτερόλεπτα. Wow. Έπρεπε να το διασχίσεις να υποθέσω, δεν είχες άλλη επιλογή. 500 χιλιόμετρα από το αεροδρόμιο. Μέτρα από το αεροδρόμιο. Πριν λίγο ήμουν εκεί πάνω, τώρα πρέπει να το καταλάβουμε τη μηχανή έφτασα εδώ. Λευτέρη. Όχι. Πέθανε. Εγώ συγκεκριμένα σε βλέπω προς τα νότια από μένα. Πάτα το κάπα άμα. Και εγώ σε βλέπω προς τα βορεία, άρα. Άρα δεν είσαι εκεί, οκ, φεύγω. What? Καρά. No friends for you, bitch. I need the vehicle. Το ρέτι. Φίλο! Και τώρα με πατάς. Όχι. Όχι. Bye bye. Μπορώ να σε πυροβολήσω. Μπορώ να σε πυροβολήσω, Δεν με πυροβολήσεις όμως, αυτό έχει σημασία. Να έρθω να συμμαζέψω ή θα τρέξει. Καμία, Καμία. Καμία. Έσκασε πίσω από τη ρόδα. Αλλά τέλος πάντων. Να έρθω να συμμαζέψω ή δεν θες. Έλα, ήρθε. Ήταν αυτή που... Ωχ, τι ωραίο. Είναι πολύ σβέγγι. Είναι λίγο fake it, αλλά ναι. Είναι hot, επειδή έχει τις φλόγες. Θέλω τώρα καπέλο ελπίζω να μην πεθάνεις από ασφυξία ψακίδιο. Όχι. Άμα μπεις third person δες πως είναι. Μες στη μάπα σου ξέρω. Πού να δεις πως είμαι εγώ first person.
Πω. Ο τρακτόρι. Κάτσε να δω εγώ πρώτα, σε παρακαλώ. Μα εγώ είμαι Αλβανός. Here. Είδες γι' αυτό θα πηγαίνεις με τα πόδια, έχει να μπίζουν, κάτσε να δούμε αυτό. Night vision. Binoculars. Όλα τα binoculars έχω ήδη. What the fuck. Ρε μάλα. Εγώ δεν έβαλα όπισθεν όμως, τώρα έβαλα, εντάξει. Εγώ δεν έβαλα όπισθεν, αλλά το όχημα πήγε από μόνο του από πίσω. Ναι, ήτανε μάλλον μπακαρίσμα, ξέρω. Πάρε τη μηχανή ρε μαλάκα, πάμε στην πόλη να βρούμε όχημα, σχάμε το τρακτόρι. Μα... Απλά πρέπει να πάρεις κάποιο όχημα που να έχει καλή. Τι έγινε. Δίσκυμ. What? Lag. Wow. Πω. Κότο τρακτόρι. Το ξέρω κι εγώ κάνει κανονική στροφή, ό,τι να είναι. Δες. I'm a firmer. Δείτε τώρα εδώ όλοι στο βίντεο τι γίνεται. Όταν πω first person υπάρχει μόνο η μηχανή. Όταν πω third person... Δεν ξέρεις από αυτά, είναι ειδικό καμουφλάζ των Ρώσων ή ότι υποτίθεται πως είμαστε. Είμαστε Τακιστάν. Όχι ρε μαλάκα, δεν βλέπεις τα skin. Ένα βασικά νομίζω ότι είναι Indian, το εμένα είναι Ρώσο. Ή εκτός κι αν είσαι στρατιώτη τίποτα special ops και δεν ξέρω κι εγώ τι. Λογικά special ops, αλλά αρχή. Πάρε εσύ άμα θες αυτό το αυτοκίνητο στα δεξιά. Ω, τρακτήρ. Δεν έχει κάλυψη, δεν λέω, αλλά εντάξει είναι καλύτερο από τη μηχανή, θα ψοφείς. Γιατί έχω 65 ζωή ρε μάνα. Δεν ξέρω. Τα τράκαρες κάπου. Οκ. Είναι όλα πορτοκαλί όμως το τρακτόρι. Καλά, εγώ το κάνω repair, δεν ξέρω αν έχει και σένα επιλογή. Δεν ξέρω. What Τι the... στο που... Πότε σκότωσα εγώ έναν άνθρωπο. Πω. Κάτσε κάνω εγώ που να είναι, περίμενε εσύ μη κάνεις ακόμα. Α, είμαι κοντά εγώ, ας πούμε. Είμαι στο... Γκοσπάντι. Κάνει και εσύ εδώ, ακούς. Γιατί μας έβγαλε από την απέναντι πλευρά. Γιατί σε λέω περίμενε. Α. Νόμιζα κάρτη απέναντι πλευρά, όχι απέναντι πλευρά από όλοι. Γιατί μιλάω έτσι, δεν ξέρω, όταν εσύ είναι το Αλβάνο. Τι στο, όχι πάλι! Γκάνσιπ. Έπεσε ένα γκάνσιπ. Βασικά, μαλάκα admin το κάνει αυτό. Παίζει. Δες δίπλα σου πόσα γκάνσιπ υπάρχουν. Καλά, αυτό παίζει εδώ δίπλα. Ναι, το βλέπω, αλλά... Ίσως. Μα έχει πολλά τέτοια. Έχει ένα Eura, λέει κάπως νομίζω κοντά. Εκεί πέρα. Α, εδώ έχει μια μηχανή σαν την προηγούμενη. Είδες το chat. Όχι. Ρε Μαλάκα, admin, Πετάει γκάνσιπ σε όλο το χάρτη. Γιατί δεν μπαίνει κανένα στο σερβερ μου άλλο. Παίζει να μην είναι admin, ρε μαλάκα. Περίμενε ρε, πού πας. Πάω να δω το αξιοθέατο των γκάνσιπ. Άσε ρε μαλάκα να τεινάζονται ακόμη όλα. Πάρα πούμε. Όχι, πέφτανε από τον αέρα εκείνα. Δεν έχει σημασία ακόμα να τεινάζονται, δεν ακούς. Δουλεύουνε. Όχι όλα. Και σε λέω να ανατινάζονται ακόμα. Δεν με νοιάζει τι νομίζεις εσύ. Εγώ θα γίνω ακούσει. Ήταν μαλάκα κόκκινο όλο. Δεν θα προχωράει, θα δουλεύουν κινητή. Τέλος πάντων, έρχομαι να δω κι εγώ. Πάρε κανένα όπλο εσύ. Από το Ural. Ούτε καν που είδα. Πως το έχω στη ζωή μου ήταν άλλο. Έχει καμιά εκατοστάρια εδώ πέρα. Εντάξει, όχι 100, αλλά και πάλι καμιά δεκαριά θα έχει. Ναι, καθόλου δουλειά admin. Μπορεί να είναι hacker αυτό, όχι απαραίτητα admin.
S-Pilot. Ναι. Αλβανό, από εδώ σύνορα Ελλάδα, εν περνάει. Δεν περνάει, Εν περνάει. δεν περνάει, δεν περνάει, τι δεν περνάει. Δεν σε πατήσεις ακριβώς. Μια στιγμή μέσα. Πω. Does this Ακούς. food... Ναι, Πάρε μπορώ αυτό να εδώ πάρω και- φαΐ από εδώ. Ναι. Από τον πάγκο της λαϊκής. Μη σε δει ο Πακιστανός που τα πουλάει μου, γιατί μετά θα στήσει χρήματα. Επισκεύασα το off-road, για να δούμε στην κατάσταση. Βασικά να πάρω το off-road, μου αρέσει. Πάω για το μπούτσο κατάσταση, γάμισε ότι θα πάρω το άλλο. Ποιος Πακιστανός? Πακιστάνε! Ποιος Πακιστανός? Κάτσε, βάλ' το μες στο χάμβιρο μαλάκα. Δεν αφήνουμε φαγή κανέναν άλλο. Load in, κάτι τέτοιο θα μέσα. Load in the vehicle. Ναι. Άντε μωρί. What? Εντάξει, οκ. Πάρε το off-road. Από αυτή Ναι. την πλευρά είναι το οδηγό, μην μπερδεύεις. Α, οκ.